Γεια σας. Έπαιξα λίγο μόνος μου και πήρα όλα αυτά εδώ. Πήρα την Electric Ballerina, πήρα τον χρυσό Mangle, πήρα Circus Baby, πήρα χρυσό Helpy και άλλη, αυτή είναι Burning Ballerina, Electric Helpy, Eclipse, Neon, Jukebox, αυτό θα τον κρατήσω, είναι full σπανιό μάλλον. Πήρα και άλλη μπαλόρα, πήρα και άλλον Mangle, απλά δεν είναι χρυσός. Και πήρα αυτό αυγό! Ναι, δεν έχω κάνει rebirth, αλλά φέρνω να πάρω ένα speed coil. Ναι, τέλος πάντων, είναι πολύ καλό το τέτοιο μου. Και bye bye,